Τον τελευταίο καιρό βλέπουμε πάρα πολλά αεροπλάνα να ψεκάζουν πάνω από τα χωριά μας και ιδιαίτερα στις περιοχές του Τρόδους και αφήνουν μεγάλες χημικές ουσίες πίσω τους που δεν ξέρουμε τι ακριβώς προβλήματα προκαλούν στον κόσμο. Πολλοί λένε ότι αυτά τα αεροπλάνα είναι στρατιωτικά και χρησιμοποιούνται για να ελέγχουν τον καιρό. Για τους αεροψεκασμούς από μόνοι μας πήραμε την πρωτοβουλία και ασχοληθήκαμε. Ψάξαμε στο διαδίκτυο και έχουμε φτιάξει μία σελίδα που μιλάει για αυτό το θέμα. Επειδή θέλαμε να ενημερώσουμε όσον κόσμο περισσότερο μπορούσαμε για το θέμα των αεροψεκασμών, φτιάξαμε μαζί με τον καθηγητή μας, τον κύριο Καγογιάννη, το τραγούδι «Ο Μεγάλος Αδερφός». Πριν περάσουν 3 εβδομάδες, έχω φίλους 2.000. Κάνω γκρουπ για να παλέψω, να αντισταθώ. Παίζω φάρμα, νιώθω χάρμα και ξεχνάω όλο το δράμα. Ποιον γυρεύω, τι πιστεύω, ποιος είμαι εγώ. Είμαστε πολύ χαρούμενοι που το τραγούδι μας «Ο Μεγάλος Αδερφός» το είδε ένας φημισμένος εκδότης και το δημοσίευσε στο περιοδικό Τρίτο Μάτι της Ελλάδας. Το μέλλον μας ορίζει, με την άρπα μας κρατάει το ρυθμό. Ο μεγάλος αδερφός.